Γεια σας. Τι κάνετε? Κυριακή σήμερα. Η μέρα της βόλτας. Όλη την Κυριακή θέλουμε να πάμε μια βόλτα. Και εγώ, μαντέψτε πού πηγαίνω. Δεν ξέρετε? Αριδέα πάω ρε. Ενθουσιασμένος για Χριστούγεννα. Τόσο ενθουσιασμό εγώ, ο Άγιος Βασίλης και τα μικρά τα παιδάκια. Τρέλαμε για τα Χριστούγεννα. Πήγαινα κάθε χρόνο ρε παιδί μου και στη Δράμα και στα Τρίκαλα. Η Δράμα η κατάσταση, δεν μου αρέσει καθόλου. Έχω πάει 3 φορές και τις 3 φορές λυπήθηκα που πήγα. Αλλά οκ, ποιος ρε παιδί μου που μένει εκεί πέρα μπορεί να πάει, είναι καλά. Είναι καλά μαγευτικό, αλλά πολύ μακριά. Αριδέα, αυτό που κάνουν τα παιδιά θεωρώ ότι θα είναι τέλειο. Κάνουν τα παιδιά. Θεωρώ ότι ό,τι και να κάνουν πάντα βγαίνει πολύ καλό το αποτέλεσμα. Και ότι θα είμαστε κι εμείς εκεί πέρα. Εντάξει, όχι όλη τη διάρκεια σίγουρα. Θα πάμε κι εμείς εκεί πέρα κάποια στιγμή όταν θα πάμε και με τα κράνη. Για τα παιδάκια, εννοείται. Στηρίζουμε τέτοια πράγματα, εννοείται, 100%. Το μουσείο αυτό, δεν έχω ιδέα ποιο μουσείο είναι. Απλά γράφει μουσείο.